η ώρα. Θα καλωσορίσω στο στούντιο τον κύριο Ξενοφόντα Ριτσόπουλο, είναι βιομηχανικός σχεδιαστής. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας, κύριε Ριτσόπουλε, σήμερα. Και να ευχαριστήσω και τους συνεργάτες μας που βρέθηκαν σήμερα στο χώρο σας και τράβηξαν τα πλάνα τα οποία θα δείξουμε σε λίγο. Γιατί θα πω ότι η επαγγελματική σας ιδιότητα, η υπόσταση επαγγελματική και η επαγγελματική σας δράση δεν είναι και κάτι ιδιαίτερα συνηθισμένο για τα δεδομένα του Ηρακλείου και της Κρήτης, έτσι γενικότερα. Ναι, δεν είναι πολύ συνηθισμένο. Υπάρχουν βιομηχανικοί σχεδιαστές στην Κρήτη? Υπάρχουν στην Ελλάδα γενικότερα. Αφήστε την Ελλάδα, στην Κρήτη θέλω να μου πείτε. Στην Κρήτη είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν περισσότεροι από όσους φανταζόμαστε. Ναι. Τώρα, πόσοι και πού δουλεύουν, δεν το ξέρω. Αλλά ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες σχολές, ιδιωτικές και δημόσιες, που βγάζουν βιομηχανικούς σχεδιαστές. Τώρα, πόσοι θα το ακολουθήσουν αυτό, είναι ένα στοίχημα. Λοιπόν, θέλω τον ορισμό του βιομηχανικού σχεδιαστή. Γιατί εγώ καταλαβαίνω τι είναι και ενδεχομένως να καταλαβαίνουν και πολλοί που μας παρακολουθούν, αλλά ίσως υπάρχουν και κάποιοι που δεν καταλαβαίνουν τι είναι ο βιομηχανικός σχεδιαστής. Ο βιομηχανικός σχεδιασμός είναι μια διαδικασία που ξεκινάμε από ένα πακέτο δεδομένων και σε συνεργασία με μια άλλη ομάδα που μπορεί να είναι μαρκετίες, που μπορεί να είναι γραφίστες, προδιαγράφουμε ένα προϊόν παρέα και φτάνουμε μέχρι την υλοποίησή του. Συνήθως ο βιομηχανικός σχεδιαστής έχει περισσότερο το κομμάτι το τρισδιάστατο, ενώ οι γραφίστες ασχολούνται με την επένδυση, με το εικαστικό κομμάτι, και οι μαρκετίες με την επικοινωνία γενικότερα του προϊόντος μέσα στην αγορά. Είναι λοιπόν μια ομαδική δουλειά, είναι teamwork, θέλει παρέα το βιομηχανικό σχέδιο. Και έτσι είναι μια διαδικασία. Πολύ ενδιαφέρον. Μπορώ να κάνω κάτι ανάλογο. Γιατί θα πω κάτι, ότι από το βιομηχανικό σχέδιο υπάρχουν πράγματα που σε καθημερινή βάση εμείς χρησιμοποιούμε και που θα έλεγα ότι μπορεί να μας ομορφαίνουν ή να μας ασκημείνουν τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Δηλαδή, ο βιομηχανικός σχεδιασμός μπορεί να περιλαμβάνει αυτό που καταλαβαίνω εγώ, την ντουλάπα που έχουμε στο γραφείο μας για να φυλάξουμε το αρχείο, ξέρω εγώ, της επιχείρησης, έτσι, ή το σκαμπό που έχουμε μπροστά μας που καθόμαστε, έτσι, μέχρι ένα σωρό άλλα πράγματα, όπως είναι για παράδειγμα η συσκευασία του λαδιού, η συσκευασία που μπαίνει μέσα η φέτα. Έτσι, ακόμα και ένας κάδος απορριμμάτων είναι βιομηχανικό σχέδιο, έτσι δεν είναι? Γιατί πρέπει... Φοβερό. Είναι δηλαδή, είσαστε κομμάτι της καθημερινότητάς μας εσείς. Ναι, και δεν είναι απαραίτητο ακόμα βιομηχανικό σχεδιασμό. Φανταζόμαστε μεγάλες βιομηχανίες. Δεν είναι απαραίτητο αυτό το πράγμα. Ναι. Έτσι. Ότι, ας πούμε, για να φτιάξετε, λέω τώρα, ένα μπουκάλι εμφιαλωμένου νερού, έτσι, που είναι και αυτό βιομηχανικό σχέδιο. Βεβαίως. Έχουμε κάνει μια τέτοια συνεργασία με τοπική εταιρεία εμφιαλωμένου νερού και φτάσαμε μέχρι ένα σημείο, δηλαδή φτάσαμε μέχρι την τεχνική μελέτη και από εκεί και πέρα προδιαγράψαμε το προϊόν στο 10ο χιλιοστό για να μπορεί μετά αυτός που θα κάνει τις μήτρες να κατεργαστεί κατάλληλα το καλούπι. Έτσι, πραγματικά. Θα ήθελα να μας πείτε εδώ, στο σημείο αυτό, πριν προχωρήσουμε την κουβέντα μας, τι μας έχετε φέρει να μας δείξετε εδώ κοντά, τι είναι αυτά που έχετε φέρει, για να μπούμε και στη διαδικασία πώς φτιάχνουν αυτά και ποια είναι η φιλοσοφία αυτών των κατασκευών. Σας έφερα να δείτε τα προϊόντα του In The Box, που είναι μια ομάδα που όχι μόνο σχεδιάζουμε τα προϊόντα, αλλά τα κατασκευάζουμε κιόλας. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση είστε και ο σχεδιαστής και ο κατασκευαστής. Ναι. Έτσι. Ναι. Αυτό προέκυψε βέβαια από την ιδιαιτερότητα της εδώ στην Ελλάδα που έχουμε, ότι τελικά σχεδιάζεις τα πράγματα που μπορεί στο χαρτί να είναι πολύ ωραία, αλλά τελικά όταν πας να τα υλοποιήσεις βρίσκεις ένα βουνό, ας πούμε, από αντιρρήσεις, από κακή διάθεση μέχρι έλλειψη εργαλείων, δηλαδή δεν μπορεί να διαβάσει ένα σχέδιο ο άνθρωπος, δεν το κάνει επίτηδες. Οπότε είναι πολύ σημαντικό όταν σχεδιάζεις κάτι στην Ελλάδα να μπορείς να κατασκευάζεις έστω τμήματα ή έστω πρωτότυπο ή για μια παραγωγή για να προχωρήσει το πράγμα. Έτσι λοιπόν εμείς αποκτήσαμε μια εργαλειομηχανή 2 αξώνων, ειδική για τα χαρτιά, χαρτόνια και εύκαμπτα υλικά, και ξεκινήσαμε
να κατασκευάζουμε και να σχεδιάζουμε αντικείμενα με γνώμονα τον εξής, ότι κάθε αντικείμενο που υπάρχει στη ζωή μας, που θα κυκλοφορήσει, πρώτα απ' όλα πρέπει να έχει κάτι καινούριο, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Θα πρέπει να μας απελευθερώνει από τον χώρο που χρειάζεται να πιάνει, άρα δηλαδή πρέπει να διπλώνει, να κλείνει, να κάνει, τέλος πάντων να εξαφανίζεται άμα δεν το χρειαζόμαστε. Να είναι ελαφρύ να μεταφέρεται, οπότε να έχουμε μικρό κόστος μεταφοράς, γιατί είμαστε στο νησί, οπότε για να βγούμε έξω από το νησί πρέπει να το προβλέψουμε αυτό το πράγμα, το logistic. Και να χρειάζεται μικρή ενέργεια, να δαπανάτε μικρή ενέργεια για την κατασκευή τους και ακόμα μικρότερη για την αποκομιδή τους. Δηλαδή, όταν αυτό το πράγμα τελειώσει και πάμε να το πετάξουμε, αν ήταν ένα πλαστικό super lux, ας πούμε, η ενέργεια που χρειάζεται για να γίνει πολτός, να κονιορτοποιηθεί, είναι πάρα πολύ μεγάλη σε σχέση με το χαρτί, το οποίο σχεδόν παντού υπάρχουν μονάδες ανακύκλωσης. Άρα, λοιπόν, προχωρήσαμε προς τα χάρτινα και επιλέξαμε για το μηχάνημα κοπής με βάση την ενέργεια που σπαταλάτε για να κατασκευάσεις και να πετάξεις ένα αντικείμενο. Έτσι. Τώρα, τα αντικείμενα είναι χρηστικά. Αυτό είναι ένα τραπεζάκι, το λέμε Αρμάντο. Να το δείξουμε λοιπόν το τραπεζάκι τώρα μια στιγμούλα εδώ. Γιατί παρακολουθούμε ακόμα πλάνα τα οποία έχει κάνει το συνεργείο μας από τον χώρο του εργαστηρίου σας. Έτσι, το οποίο θα ήθελα έτσι να τα βλέπουμε στη συνέχεια για να μας πείτε τι είναι το καθετή. Αλλά ας δούμε τι έχετε φέρει εδώ στο στούντιο. Καταρχήν,